Και πάλι καλώς τους. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την ανταπόκριση. Πραγματικά δεν το περίμενα, όπως έχω γράψει. Χίλια ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη. Θα προσπαθήσω να φανώ αντάξιος και να κάνω το παν. Λοιπόν, ένα κομμάτι που με ρωτάτε και μας απασχολεί είναι το κομμάτι με τα ταξίμια πέρα από τα τραγούδια. Το ταξίμι, όπως έχω ξαναπεί, διδάσκεται, δεν είναι κάτι που δεν μαθαίνετε. Όταν λέμε φαντασία στο ταξίμι, εννοούμε ότι έχουμε πολλές φράσεις μέσα στο μυαλό μας που έχουμε πάρει από διάφορα ταξίμια που έχουν παίξει μεγάλοι παίχτες στο παρελθόν, από τραγούδια, από άλλα διάφορα όργανα και τα μπερδεύουμε και τα κάνουμε κάτι δικό μας. Αλλά για να αρχίσουμε να μπαίνουμε στα ταξίμια, πρέπει, ας το πούμε στην αρχή, να γίνουμε μίμοι, σαν τα τραγούδια. Πώς βγάζουμε ένα τραγούδι, έτσι να βγάλουμε και ένα ταξίμι. Εδώ πέρα στη σελίδα, στην ενότητα, όπως βλέπουμε με τα ταξίμια, θα το δούμε ακριβώς από το ταξίμια 1, που είναι το επίπεδο 1, συγγνώμη, ταξίμια 2 και ταξίμια 3, υπάρχουν ταξίμια μέσα αργά, που τα λέω και με νότες, τα τραγουδάω, και έτσι μπορούμε σιγά σιγά να αρχίσουμε να κάνουμε ταξίμια. Με το χέρι στην καρδιά όλα διδάσκονται, όλα μαθαίνονται, δεν γεννήθηκε κανένας να ξέρει και το ταξίμι είναι κάτι που μπορούμε να το μάθουμε σιγά σιγά. Ξέρω ένα δρόμο δεν σημαίνει ότι θα ξυπνήσω ένα πρωί μια κλίμακα και θα αρχίσω να παίζω ταξίμια και όσο θα περνάει ο καιρός θα κάνω ταξίμια. Το ταξίμι διδάσκεται. Το ταξίμι διδάσκεται. Και το ξαναλέω. Το ταξίμι διδάσκεται.